γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μια ζαμπονοκασερόπιτα, έτσι λίγο ιδιαίτερη. Είναι πανεύκολη γιατί δεν χρειάζεται πολλά, έτσι, και σίγουρα πεντανόστιμη. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε ή αφήστε μου μία καρδούλα, με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Θα πάρουμε ένα ταψάκι, 24-26, ό,τι έχετε. Θα βάλω 300 γραμμάρια γάλα, 3 αυγά, αλάτι, πιπέρι, ξέρετε κλασικά λίγη καπνιστή πάπρικα, 30-40 γραμμάρια ελαιόλαδο, λίγο θυμαράκι για γεύση και θα χτυπήσουμε. Θα πάρουμε τορτίγες και θα τις βουτήξουμε μέσα. Τρεις θέλουμε. Θα τις αφήσουμε στην άκρη και πάμε να συνεχίσουμε τη διαδικασία εμείς με τα υπόλοιπα υλικά. Αλλαντικά στη συνταγή μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε, έτσι. Μπορείτε ακόμα να βάλετε και φέτα μόνο. Εγώ θα το κάνω λίγο πιο πλούσιο. Τα κόβω σε κυβάκια. Το ίδιο θα κάνω και με το μπέικον, δεν το παρακάνω, βάζω λίγο γιατί συνήθως είναι αλμυρό και δεν θέλουμε να μας γίνει αλμυρή η Παρασκευή μας. Τα βάζουμε και αυτά μέσα. Λοιπόν, αφού τις αφήσαμε ένα ταρτάκι και έχουν μουλιάσει αρκετά, θα βάλουμε την πρώτη μέσα. Ωραία. Θα βάλουμε τυράκι. Κάποιο τυρί που λιώνει, ό,τι έχετε στο σπίτι. Και όση ποσότητα θέλετε βέβαια, έτσι. Σαμπόν. Αλλαντικά δηλαδή. Μπορείτε να βάλετε γάλοπούλα, καπνιστή, ό,τι σας αρέσει. Στην ουσία δεν είναι πάρα πολύ, δηλαδή αν βάλετε και ένα light τυράκι, δεν είναι πάρα πολύ παχυντική συνταγή. Το ίδιο θα κάνουμε και εδώ. Να επαναλάβω ότι οι ποσότητες των αλλαντικών και των τυριών είναι στη δική σας την κρίση, βάζετε όσο θέλετε και ό,τι θέλετε. Εντάξει. Στο ταψάκι έχω βάλει λαδόκολλα και θα σας δείξω γιατί έχω βάλει λαδόκολλα. Συνήθως οι αποσπόμενες φούρνες έχουν πρόβλημα στο ότι βγάζουν τα υγρά που βάζουμε εμείς. Θα βάλουμε και την τελευταία. Βλέπετε πως έχει μαλακώσει. Σε ό,τι υγρό μας έχει περισσέψει δεν θα το πετάξουμε. Θα βάλουμε 2 κουταλιές της σούπας αλεύρι, 1 κουταλιά του γλυκού baking powder. Θα ανακατέψουμε. Ανακατεύουμε καλά να σπάσουν οι σβόλοι.
Ανάψτε το φούρνο σας 170 βαθμούς αντιστάσεις, να προθερμαίνετε. Αν έχετε κανονικό ταψί δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Αν έχετε αποσπόμενη φόρμα, καλό είναι να βάλετε λαδόκολλα και να την βγάλετε, χωρίς να την κόψετε, να την ανοίξετε όπως κάνω εγώ τώρα, για τυχόν διαρροές από υγρά. Αν έχετε κανονικό ταψάκι δεν έχετε κανένα πρόβλημα. Θα βάλουμε το τυράκι το υπόλοιπο από πάνω. Θα αρχίσετε κουταλιά να βάζετε το μείγμα που μας έχει περισσέψει. Θα το πάρει όλο. Έτσι το κάνουμε για να πηγαίνει παντού. Βάζουμε στο φούρνο, σε προθερμασμένο φούρνο για 30 λεπτά και μετά θα σας δείξω την υπόλοιπη διαδικασία. Μισή ωρίτσα μετά βλέπετε, κοιτάξτε πως έχει φουσκώσει, έχει γίνει ομοιόμορφο. Αυτό που έχετε να κάνετε τώρα είναι να βάλουμε λίγο τυράκι από πάνω. Έτσι, αυτό είναι προαιρετικό, μπορείτε να μην βάλετε βέβαια. Θα του δώσει πολύ ωραίο χρώμα. Έτσι, δεν χρειάζεται πάρα πολύ, τόσο όσο. Και αφού βάλαμε τώρα το τυρί, θα το ξαναβάλουμε πάλι στο φούρο για ένα τεταρτάκι στη μέση του φούρνου, να λιώσουν τα τυριά και να πάρουν ένα ωραίο χρώμα. Και είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, το φαγητό μας είναι έτοιμο. Έτσι, θα το αφήσετε να κρυώσει λιγάκι για να μπορέσετε να το ξεφορμάρετε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μου, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις, και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Να είστε καλά, γεια χαρά σας.